Καλησπέρα. Αυτό το σπυράκι μου εδώ πέρα δεν συνεργάζεται καθόλου σήμερα. Αν με ακολουθείς και εσύ στο Instagram, θα είδες ότι ανέβασα αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς έγινε αυτή η φωτογραφία. Το αρχικό κλικ ήταν αυτό. Εδώ βλέπουμε τον αδερφό μου που τον πέτυχα στη φάση που βγάζει τον καπνό από το στόμα και αυτό το υπέροχο χέρι της κοπέλας μου, όπου με τον τρόπο που το έχει βάλει, εμένα μου θύμισε κάτι πιο spooky. Κάτι που θα μπορούσε να είναι αφίσα σε horror ταινία. Οπότε και εγώ είπα με το μυαλό μου, πρέπει να το κάνω. Πέρασα λοιπόν τη φωτογραφία στο Snapseed και μετά από λίγο μοντάζ, η φωτογραφία βγήκε έτσι. Αφαίρεσα όπως θα δείτε κάποια στοιχεία από το μπουφάν του αδερφού μου και έκανα το απαιτούμενο color grade για να μου βγει αυτό το πιο καταθλιπτικό mood, το πιο ψυχρό. Γι' αυτό και το μπλε χρώμα. Έπειτα πέρασα τη φωτογραφία στο ChatGPT και του ζήτησα να μου γράψει τίτλους που θα μπορούσαν να είναι σε horror ταινία βάσει αυτής της φωτογραφίας. Κανένα από αυτά όμως δεν με κάλυψε. Οπότε αυτό που έκανα ήταν να του ξαναγράψω ένα μήνυμα όπου του ζήτησα να μου φτιάξει μόνο του από το 0 ξανά μία αφίσα με δικό του τίτλο, με δικά του όλα βάσει αυτής της φωτογραφίας. Και όταν επιτέλους την έφτιαξε τη φωτογραφία, το αποτέλεσμα ήταν αυτό εδώ. Ελπίζω να σου άρεσε και σένα. Αν σου άρεσε κάνε με follow, αποθήκευσε αυτό το βίντεο και τα λέμε στα επόμενα.